Άννα, έλα να δεις αν γράφει αυτός. Γράφει, έλα εδώ ρε, έλα σε ευχαριστώ. Τι κάνεις ρε? Θα μας βίντεο ρε. Ναι. Άντε να σ' αυτά. Τι κάνεις? Καλά είστε? Τι κάνεις ρε? Ήταν η έκπληξη. 19 θα Τι κάνεις ρε, έλα να σε φρύσω ρε. Καλωσορίσατε. Ευγένεια. Καλά είσαι? Παιδιά, εγώ τώρα τι τραβάω, stop.